Γεια σας. Τώρα πρόκειται να μιλήσω ελληνικά, αλλά δεν μιλώ για τη γλώσσα, μιλώ για άλλα πράγματα. Αλλά και η γλώσσα είναι μέσα, αλλά από μια φιλοσοφική πλευρά, μια κοινωνιακή πλευρά. Δηλαδή, πολλές φορές οι Έλληνες δεν νομίζω ότι η γλώσσα τους μπορεί να ενδιαφέρει και τους ξένους, γιατί αυτή η κοινωνία είναι προσανατολισμένη προς το κέρδος, προς το συμφέρον, προς την πρακτικότητα. Και αυτή η καινούργια κοινωνία, φυσικά αυτό ήταν πάντα μέρος της ζωής, αλλά από τα 53 χρόνια της ζωής μου βλέπω ότι παλιά, ας πούμε, υπήρχε χώρος για προσωπικά ενδιαφέροντα, για πράγματα που δεν μας δίνουν αμέσως ένα κέρδος, ας πούμε. Γι' αυτό στο σχολείο δίδασκαν και τα αρχαία και τα λατινικά. Γιατί βλέποντας λιγότερο πιο μακριά, έχοντας μια πλατύτερη σκοπιά, ξέρουμε ότι αυτά είναι σημαντικά για την ανάπτυξη ενός ανθρώπου, κυρίως ενός ανθρώπου που ζει σε αυτή τη μεγάλη ανθρωπιστική, πολιτιστική μεριά του κόσμου που λέγεται Ευρώπη, που βασίζεται στο γράψιμο. Η δικιά μας αλφάβητος προέρχεται από την ελληνική, που προέρχεται από την φοινική, αλλά οι βασικές λέξεις που υπάρχουν στις περισσότερες ευρωπαϊκές γλώσσες προέρχονται ή από τα λατινικά ή από τα αρχαία ελληνικά. Nature, φυσική, φυσικά, φυσικ, οτιδήποτε. Το μισό των αγγλικών προέρχεται είτε από τα γαλλικά, που προέρχονται από τα λατινικά, είτε από ίσα από τα λατινικά. Regal, royal, and you have also that. So, and έχουμε και το αγγλοσαξονικό Kingly. Συγγνώμη αν μιλώ αγγλικά, και τα αγγλικά είναι η γλώσσα μου μαζί με τα ιταλικά. Τώρα, πώς και τα αρχαία είναι μεγάλη βάση για ενδιαφέρον για την Ελλάδα και για την νεότερη Ελλάδα. Δηλαδή, αν δεν είχα διαβάσει τα αρχαία και ακόμα δύναμη είναι να λαλώ εν την αρχαία γλώσσα, εάν επιθυμώ είναι πιο
τούτο, συγγνώμη, αλλά αυτό που θέλω να πω ότι διάβασα, όχι με μεγάλα αποτελέσματα, αυτό είναι άλλο πράγμα πώς διδάσκονται τα αρχαία στα σχολεία. Αλλά μετά είχα περιέργεια για τα νεοελληνικά και τα έμαθα κάπως και τα ξέχασα και τα ξαναέμαθα. Είχα λεφτά από αυτό? Όχι. Κάτι ευάρεστο έγινε σε μένα, έγινα καλύτερος άνθρωπος, με βοήθησε. Ναι, γιατί ανακάλυψα την ελληνική μουσική, το μπουζούκι, τα ρεμπέτικα, το φαΐ, τη χώρα, πολλά πράγματα, πολύ πιο, σας το λέω, πάρα πολύ πιο ενδιαφέροντα από αυτές οι χώρες που υποτίθενται ότι είναι καλύτερες από την οικονομική πλευρά, και αυτή είναι μεγάλη απάτη. Η Γερμανία κυρίως, και μετά έχουμε η Αγγλία, Ηνωμένο Βασιλείο, που κάπως εντάξει αποχώρησε και η Ευρώπη είναι μπροστά σε μεγάλα προβλήματα. Το πρόβλημα είναι ότι με το διαδίκτυο τώρα πολλά, και εδώ μιλώ στο διαδίκτυο, πολλές από αυτές τις ιδέες γίνουν κοινότυπες. Ο κόσμος συζητάει για αυτά. Στην Ιταλία υπάρχει νομοσχέδιο για να λογοκρίνουν, φυσικά δεν λένε λογοκρίνουν, για να ελέγχουν ψεύτικες ειδήσεις κτλ. Αλλά, όπως λέμε στην Ελληνία, εμείς διαβάζουμε ανάμεσα στις γραμμές, δεν ξέρω αν λέγεται στα αγγλικά, λέγεται και στα αγγλικά read between the lines, και τώρα αν στερούμαστε και αυτή η μέθοδος με την οποία έχουμε πληροφορίες και νέα, θα έχουμε μόνο το Υπουργείο Ελευθερίας. Και στην Ιταλία, αν θα περάσει αυτό το νομοσχέδιο, είναι πραγματικά μια χώρα που δεν έχει ελευθερία τύπου. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη. Έχουμε δει τι έγινε στην Ελλάδα, το λέω σαν ξένος. Εγώ σαν ξένος λέω αυτό που έγινε είναι προδοσία. Δηλαδή, αν είχε δημοψήφισμα για κάτι και ο Πρωθυπουργός πάει και λέει το αντίθετο και κάνει το αντίθετο, είναι προδοσία. Και το κάναν στην Ιταλία, στην Ιταλία έβαλαν 3 πρωθυπουργούς που δεν εξελέχθηκαν, που δεν τους εξέλεγαν. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα για να έχω αυτές τις ιδέες και στα ιταλικά και στα αγγλικά και να τις διατυπώσω και στα ελληνικά. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείτε πως κάποιος ξένος
βλέπει τα πράγματα. Δηλαδή, εγώ νομίζω ότι η Ιταλία και η Ελλάδα και η Ισπανία και η Πορτογαλία θα έπρεπε να ενωθούν, να είναι σύμμαχοι, γιατί συμμερίζουμε την ίδια κατάσταση, το ίδιο ήθος πάνω κάτω. Και αντί να συμμεριζόμαστε το ίδιο, την ίδια κατάσταση, είμαστε αδέλφια. Εγώ νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλη χώρα πιο κοντά στην Ελλάδα παρά η Ιταλία. Δεν έχουμε σύνορα, κάναμε πόλεμο, αλλά στο κάτω-κάτω, σας το λέω ως Ιταλός, δεν υπάρχει άλλη χώρα πιο όπου ένας Ιταλός από το κέντρο ή το νότο μπορεί να βρίσκεται σπίτι του. Φυσικά η γλώσσα φαίνεται πάρα πολύ διαφορετική, αλλά στο κάτω-κάτω ο τρόπος που μιλούν οι Έλληνες, μοιάζει με τα Ιταλικά. Δεν έχουν όλα αυτά τα φωνήεντα που για μένα είναι εύκολα, αλλά ξέρω ότι τα Αγγλικά, ναι, εντάξει, cut, bad, sit, shit, bit, go, είναι άλλο πράγμα. Και το ίδιο με τα Ισπανικά, λιγότερο πιο δύσκολα είναι τα Πορτογαλικά. Όχι η Τουρκία, η Τουρκία είναι, εντάξει, ιστορικά πολλές λέξεις προέρχονται από τα τουρκικά, φαΐ, μουσική, ναι, αλλά το πνεύμα ένας τουρκόφωνο, πώς βλέπει την πραγματικότητα, η θρησκεία και όλα αυτά είναι πάρα πολύ διαφορετικά, νομίζω. Δηλαδή, η ελληνική γλώσσα, η νεοελληνική γλώσσα, η δημοτική, θα έπρεπε να είναι πάρα πολύ πιο γνωστή στην Ευρώπη. Οι Έλληνες τείνουν να μην προωθούν τη γλώσσα τους, νομίζουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη και δεν είναι. Αν ήταν πάρα πολύ δύσκολη, και εγώ δεν είμαι μεγαλοφυΐα, δεν θα μπορούσα ούτε να τα μιλώ τώρα. Εντάξει. Τα νεοελληνικά είναι μια μέτρια γλώσσα, γιατί για τους Ιταλούς, εντάξει, δεν είναι τα Αγγλικά. Τα Αγγλικά για μένα είναι πάρα πολύ πιο δύσκολα για τους Ιταλούς. Εάν θέλεις να τα μιλάς σωστά. Εντάξει. Δηλαδή, ναι, φυσικά στην αρχή είναι πιο εύκολα γιατί πάρα πολλές λέξεις μοιάζουν. Αλλά εγώ λέω πάντα αυτό. Σε 5 χρόνια ένας Ιταλός που ζει στην Αθήνα μιλάει πάρα πολύ πιο καλά από έναν Ιταλό που ζει στο Λονδίνο. Γενικά. Δεν θέλω να υποτιμώ τα νεοελληνικά, γιατί δεν νομίζω ότι η δυσκολία είναι ένδειξη μιας σοβαρής, πλούσιας γλώσσας. Όχι. Αλλά δεν μπορούμε μόνο να μαθαίνουμε γλώσσες για το προσωπικό μας συμφέρον, για το, ξέρω εγώ, τα γερμανικά. Τα γερμανικά για μένα είναι σκατά, δεν μου αρέσουν καθόλου. Παρόλο που μιλώ μια γερμανό
γενή γλώσσα που είναι τα αγγλικά. Τα αγγλικά κυλούν πάρα πολύ πιο εύκολα για μένα και δεν ξέρω, αλλά ο ήχος των ελληνικών, αυτό που εκφράζει η γλώσσα, η ιστορία της γλώσσας, η μεγάλη ιστορία, δεν έχει είναι πάρα πολύ πιο σημαντικό από τα γερμανικά. Παρόλο που εδώ φαίνεται ότι τα γερμανικά είναι, ξέρω εγώ, ούτε και τα γαλλικά. Τα νεοελληνικά δεν είναι πολύ στάνταρτ, όπως τα ιταλικά, τα αγγλικά, γερμανικά. Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να τα πεις με διαφορετικούς τρόπους, πιο καθαρεουσιάνικους ή πιο δημοτική γλώσσα, δημοτικιά. Συνέβη και συνέβη, συνελήφθηκαν, συνελήφθησαν, σε κάθε περίπτωση, με βάση περιπτώσει, της πόλης, της πόλεως, ναι, εντάξει, είναι. Αλλά γενικά είναι εύκολο να τα διαβάσεις, λιγότερο για να τα γράφεις, υπάρχει ο τόνος, δεν υπάρχει ελάχιστη διαφορά ανάμεσα στο γράψιμο και στην προφορά, όχι σαν τα αγγλικά που είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ο τόνος, η μουσικότητα, ναι, εντάξει, είναι λιγότερο διαφορετική από τα ιταλικά. Εγώ τίθεμαι κάπως στη μέση, ανάμεσα στη ιταλική προφορά και στην Ιταλία ελληνική προφορά. Εγώ είμαι στη μέση, επειδή δεν ζω στην Ελλάδα, αλλά βλέπω πάρα πολλά πράγματα στα ελληνικά. Εντάξει, μίλησα πολύ. Γεια σας.